δεν είμαι στα καράτια. Αφήστε τον κύριε καθηγητά, σήμερα λιγάκι δεν φορμέ. Είμαι τυφρουμαρισμένος, είμαι τυφρουμαρισμένος. Αργήσαμε, πρέπει να είμαστε στο γήπεδο του γκολ. Μάλιστα. Να πάμε. Όπα! No, please. Άμα λες please, εσύ κάτι ξέρεις. Σουζάνα. No. Η σειρά σας τώρα μέτρο, η σειρά σας. Δεν κατάλαβα, τι είναι σειρά μου. Σημαδεύτε την οπή. Ποια νουπή, Την οπή. την τρούπα. Ναι. Τι λες νουπή. Παναγία μου, αν ήξερα τόσα βάσανα που έγινε στην Ουκρανία, ούτε που θα πυρτιβάμα τρομάρα μου. Ναι, αλλά μην το δεχοριέσαι, άλλοι δυσκολεύονται περισσότερο. Ναι. Λοιπόν, έτοιμος. Σημαδέψτε. Θα σημαδέψεις εκεί πέρα. Ναι. Αμολάτε που τα αμολάτε. Χτυπήστε. Αμολάτε. Συγχωρέστε τον μαντάμ, είναι αρχάριος. Τι καρχάριος είσαι καρχάριος. Εγώ του τράβηξε για αλλού να πάει και σε ρίχνει στο στόμα και δεν τρως. Τι σε κάνω εγώ. Η σειρά σας μέτρο. Περάστε παρακαλώ. Δεν κατάλαβα. Περάστε. Θα είστε ο γοητευτικότερος αναβάτης που έχει δει ποτέ. Ποιος. Το άλογο φυσικά. Να σας πω. Δεν αφήνουμε ρε παιδιά να μπορέσω να κοπαλήσω κανένα γαϊδουράκι που θα είναι και γνωστό μου για να ξέρω έτσι. Παρακαλώ. Περάστε Έλα, μέτρο. έλα, μην φοβάσαι. Μα γιατί επιμένετε. Σας παρακαλώ. Τίμωθη. Please. Τίμωθη, πλίτς μια σημούλα. Να πλίτς. Πολύ ωραία. Μπράβο. Υπέροχα. Πολύ ωραία. Έχουμε τρελαθεί στην εκπαίδευση και ακόμα φράγκο δεν πήραμε. Με το δισάκι κοιμάται, με το δισάκι ξυπνάει. Πονηρό το βλαχάκι, αλλά έπεσε στην περίπτωση. Εγώ το λυπάμαι τον καημένο, είναι τόσο αγνός. Σουζάνα, δεν θέλω συναισθηματισμούς. Μα δεν σου φτάνει που ζούμε δίπλα τους σαν μεγιστάνες. Τι να το κάνω, παιδί μου, εγώ αυτό. Εγώ θέλω ρευστό, μετρητά. Δύσκολο το βλέπω. Καθόλου, από σένα εξαρτάται. Τι να κάνω εγώ. Το γνωστό κόλπο. Δηλαδή. Θα του πουλήσεις έρωτα. Θα του πεις ότι εγώ, ο αδελφός σου, είμαι πολύ αυστηρών αρχών και ότι αν σας ανακαλύψω θα σας σκοτώσω και τους δυο. Πάλι τα ίδια. Ναι, πάλι τα ίδια. Μετά θα μπω εγώ, θα φωνάξω άτιμε θα πεθάνεις και θα αρχίσουμε τις τραβηχτικές. Και πότε θα γίνει αυτό. Σήμερα, τώρα αμέσως. Το γοργόν και χάριν έχει. Δεν μου λες, πού είναι τώρα αυτός. Είναι εξαπλωμένος. Τσακίστηκε από το πέσιμο που έκανε με το άλογο. Λοιπόν, εγώ φεύγω. Θα είμαι κάπου απέναντι. Δεν θα αργήσω να επιστρέψω. Θα αφήσεις την πόρτα ανοιχτή, όπως είπαμε, έτσι. Εντάξει, εκτός απρόοπτου, Δεν υπάρχουν απρόοπτα. Είμαι θα πολύ καλά οργανωμένη. Bye. Παιδιά μου, γιατί καμπάτσα στο άλογο, δεν καμπάρακα στο γάιδερο όπως ξέρω. Σαν κάτι φύγαν τα παϊδάκια μου. Χαίρεστε. Ξύπνησες, αγάπη μου. Ξυπνάει το λες αυτό. Ναι, λατρεία. Μάλιστα. Δεν πιστεύω κοιμάμαι, ξύπνησα, Ξύπνησα, εντάξει με. Το βάλω κι εγώ εδώ πέρα. Είδες τι ωραία που είναι, Τι αστιάκια που κάνω. Έλα κοντά μου, δεν θα πατήσεις. Πού κοντά σου. Όχι, γιατί είμαι και λίγο ανθρωπιάρης σου να είναι. Κατάλαβες και τέλος πάντων. Παναγία μου, τι χέρια είναι αυτά. Παναγία μου. Είδες τι δαγκουλιάρης μου είμαι. Θέλω και το ξύλο μου, θέλω και το ξύλο μου. Δεν θα με φιλήσεις. Ορίστε. Όχι, γιατί είμαι και λίγο, όπως ξέρεις, μπερδεμένος ή αλοκοδοσμένος και μην πάθουμε και κανένα κακό, γι' αυτό να συγκρατιόμαστε. Όσο να είναι, τι να κάνω. Άσε, τα κάνω. Φοράω για να μπορώ να είμαι και ελαφρύς. Δεν θέλεις. Ορίστε. Δεν θέλεις να με φιλήσεις. Σε φιλήσω, αλλά τέλος πάντων είμαι κρατικός. Αφρινάρω. Λοιπόν, έλα. Σιγά, παιδί μου. Κοίταξε με, που θα τρέξω. Παναγία μου. Παναγία μου. Έλα πιο κοντά σου, Σιγά, παιδί μου. Σιγά και ασυντέρματα συνσότσι. Αγκάλιασε, αγκάλιασε. Έχεις δει, έχουμε το κοντρό και το λιγνό. Απαπα. Άτιμε, θα πεθάνεις. Μα ποιοι είναι αυτοί. Είναι γνωστοί μας από το χωριό. Καθίστε παιδιά αν θέλετε να φύγετε, καθίστε να φύγετε. Παλιωτόμαρο, ήρθε η ώρα σου. Σιγά ρε παιδιά, δεν μπορείς να μιλάς. Άτιμε, θα πες. Σιγά ρε παιδιά. Το κράτησε, Σιγά ρε παιδιά, θα κουρνάρω έτσι ρε παιδιά. Σιγά ρε παιδιά, πουλνικό.
Κάθαρμα! Ξεγέλασε στην αδερφή μας! Θα το πληρώσεις! Καλμός! Έγινες εκατομμυριούχος και μας στέγας όλους, Τώρα θα πεθάνεις, εάν τα φέρεις μαζί σου. Μήτρο, άφησε τον Μήτρο. Δεν αξίζει ούτε να τον σκοτώσεις. Δεν τον βλέπεις που τρέμει σαν ψάρι. Πρέπει να χορτάσουμε εκδίκηση. Σιγάρα, γιατί είσαι τόσο εκδικητικός, εσύ τι έκανα! Μου πας σε καλά σου! Μας ρεζίλεψε και τον ρεζιλέψαμε. Αυτό είναι αρκετό. Καμάρωσε, κυρά μου, τον αγαπημένο σου. Δες τα χάλια του. Κάποτε τον αγαπούσα πολύ. Τώρα τον συχαίναμε. Πάρ' τον. Χάρισμά σου. Μα εγώ εσένα αγαπάω, μου το λες. Σκάτσε! Όπα, έσκασα, δεν την αγαπάω, εντάξει. Πάμε ρε Κιτσό. Έχει δίκιο η αδερφή μας. Μπράβο. Δεν αξίζει τον κόπο να λερώνουμε τα χέρια με δάφτονε. Μάλιστα, πάρ' το μέσα. Έτσι, μπράβο, ρε παιδιά. Έτσι, μπράβο. Και μην τολμήσεις να ξαναγυρίσεις στο χωριό. Γιατί αλίμονό σου. Τους. Πούσο! Μα τι κακό ήταν αυτό, φοβήθηκα μη σε σκοτώσουν. Καλύτερα με σκοτώναν παρά το ρεζιλίκι που έβαθα. Έλα, ξέχασε το, μη στεναχωριέσαι. Δεν χαίρεσαι που γλίτωσες και από αυτή τη χωριάτσα, λέω. Όχι, γλύψα από τη χωριάτσα. Εγώ τη χωριάτσα αυτή αγαπάω. Πώς μιλάς έτσι, δεν σ' αναγνωρίζω. Σαν πως αναγνωρίζω εγώ τον εαυτό μου. Πίσω και σας έφαγα. Φύγανε. Φύγανε, τυχεροί που ήτανε. Ήρθε μεσημερίδα παλικάρι. Μέτρο παρεκτρέπεστε. Ας τραμπούν σαν μέτρο, φύγουμε με λένε. Μα είναι μπανάλ. Δεν πειράζει, καλύτερα να είναι μπανάνα παρά με το μέτρο, έτσι. Άντε, γιατί με εξωφτερνούν μαζί σας. Και τώρα τι γίνεται? Μην ανησυχείς, να του περάσει, δεν είναι τίποτε. Ας τη δουλειά πάνω μου. Το κόλπο σου δεν έπιασε. Ποιοι ήταν αυτά τα ντερέκια που τον κρατούσανε? Είναι τα αδέρφια της κοπέλας που αγαπάει. Θέλανε να το σκοτώσουν. Όχι, αμάν και δεν έχουμε πάρει φράγκο. Κι ούτε θα πάρουμε, έτσι μου φαίνεται. Σουζάνα, θα προσπαθήσουμε. Μην ξεχνάς ότι είμαι μέχρι το λαιμό στα χρέη. Εγώ δεν ανακατεύομαι. Αηδίες από αυτή την ιστορία πια. Σε παρακαλώ, κουραστήκαμε και πρέπει να μυθούμε για τον κόπο μας. Βγάλ' τα πέρα μόνος σου, εγώ παρετούμε. Πάω να ετοιμάσω τα πράγματά μου. Εγκαταλείπεις? Είναι το καλύτερο που έχω να κάνω.